Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, σε αυτόν το βίντεο θα σας δείξουμε πώς δίνουμε σχήμα στα καρποφόρα μας δέντρα και πώς συνεχίζουμε να τα κλαδεύουμε ώστε να διατηρήσουν το σχήμα ενός κυπέλου. Σε ύψος περίπου 1 μέτρου από το έδαφος θα κόψουμε τη μύτη του νεαρού κορμού. Στη συνέχεια το δέντρο μας θα βγάλει αρκετούς βλαστούς περιμετρικά του νεαρού κορμού. Θα αφαιρέσουμε αρκετούς και θα αφήσουμε μόνο 3 βλαστούς που αναμεταξύ τους θα έχουν περίπου 120 μοίρες, ώστε μεγαλώνοντας το δέντρο να έχει αρκετόν κενό χώρο στο εσωτερικό του για να αερίζεται καλά, να ηλιάζεται καλά και να μπορεί άνετα κάποιος να ανέβει μέσα στο δέντρο τόσο για να μαζέψει καρπόν όσο και για να το κλαδέψει. Το δέντρο πρέπει οπωσδήποτε να πάρει σχήμα κυπέλου. Όπως βλέπετε αφήσαμε αρχικά 3 κλόνους. Όταν είχαμε μαζέψει τον καρπόν αφαιρέσαμε εσωτερικούς κλόνους ώστε να έχει αρκετό χώρο στο εσωτερικό του. Αυτά θα αφαιρεθούν σε επόμενο κλάδεμα. Το ίδιο και αυτός εδώ ο κλόνος θα αφαιρεθεί από εδώ. Επίσης θα αφαιρέσουμε και αυτόν εδώ και θα μείνουν να προχωρήσουν 1, 2, 3. Θα πάει πιο ψηλά το δέντρο μας και θα κρεμαστεί. Το βλέπετε τώρα, έχει έναν ωραίο σχήμα, δεν ακουμπάει στο έδαφος και στο εσωτερικό του υπάρχει κενός χώρος και μόλις μαζέψουμε τον καρπόν μέσα στο χειμώνα θα κάνουμε και το επόμενο κλάδεμα. Πάμε να δούμε και μια λεμονιά. Ουσιαστικά είναι με τον ίδιο τρόπο. Η λεμονιά ήταν κυτρομιλιά, την έχουμε φυτέψει εδώ κυτρομιλιά. Στους 25 περίπου πόντους κάναμε τον πόλη, την μετατρέψαμε από κυτρομιλιά σε λεμονιά. Γύρω στους 70 πόντους από το έδαφος δημιουργήσαμε τις 3 μασχάλες, όπως τις βλέπετε. Στο εσωτερικό πάλι υπάρχει χώρος και σε επόμενο κλάδεμα θα φύγει αυτόν εδώ που είναι μέσα. Θα φύγουν και αυτά εδώ που έχουν βγει μέσα στο εσωτερικό. Ακόμα και αυτός θα φύγει και θα μείνει 1, 2 και αυτόν εδώ 3. Και θα συνεχίσει το δέντρο μας να μεγαλώνει και να έχει το συμμετρικό του ωραίο σχήμα. Έχει αρχίσει να καρποφορεί η λεμονιά μας, όπως βλέπετε έχουμε λεμονάκια. Το δέντρο αυτόν το φυτέψαμε πριν ακριβώς 5 χρόνια ως κυτρομιλιά. Έχει έναν ωραίο σχήμα και στο εσωτερικό υπάρχει κενός χώρος να μπορεί κάποιος να μπει στο εσωτερικό του δέντρου και να μαζέψει τον καρπόν, όπως επίσης και να το κλαδέψει. Με τον ίδιο τρόπο κλαδεύουμε και δίνουμε σχήμα σε όλα τα καρποφόρα μας δέντρα. Ακόμα ένα δέντρο κλαδεμένο με τον ίδιο τρόπο. Μελλοντικά αυτός εδώ ο κλόνος θα αφαιρεθεί και θα μείνουν αυτοί οι 3 να προχωρήσει πιο πάνω το δέντρο μας. Φίλοι μας, συνεχίζουμε μετά από 2 χρόνια. Πέρσι έκρινα ότι δεν χρειαζόταν να κάνω κάτι. Το δέντρο μας ήταν αρκετά άνετα κλαδεμένο, δεν είχε πυκνώσει μέσα. Θα συνεχίσουμε για να τελειώσουμε και το βίντεο. Θα αφαιρέσουμε τους κλόνους που είπαμε. Θα αφαιρέσουμε αυτόν τον κλόνο εδώ που είναι εσωτερικά. Είναι αρκετά μεγάλος, πρέπει να φέρω το σικατσάκι, αλλά θα κάνουμε μια δοκιμή με το ψαλίδι. Χρειαζόταν πιο μεγάλο ψαλίδι. Όμως μπορείς να το κόψουμε. Θα το κόψει με τη βοήθεια. Μάλιστα. Έφυγε λοιπόν αυτόν από μέσα. Αφαιρέσαμε τον κλόνο τον έναν από μέσα. Θα αφαιρέσουμε και τους υπόλοιπους να γίνει κύπελλον όπως είπαμε. Αφαιρούμε και αυτούς εδώ. Και αυτόν εδώ θα τον αφαιρέσουμε. Μελλοντικά θα φύγει και αυτός εδώ, δεν χρειάζεται, προς το παρόν δεν μας ενοχλά. Και αυτόν εδώ το μικρό. Και αυτόν εδώ φίλοι και φίλες να το αφαιρέσουμε.
Μια χαρά το δέντρό μας, δεν χρειάζεται προς το παρόν, μελλοντικά θα αφαιρέσουμε και από κάτω τούτο. Τούτο εδώ που είναι χαμηλά θα φύγει. Να το αφαιρέσω από τώρα και τούτο. Ωραία, θα συνεχίσουμε και με την ελιά μας εδώ. Για να δούμε, μάλλον θα πρέπει να φέρουμε το σικατσάκι. Έχει λίγο μεγάλους κλόνους που θέλουν. Κλάδεψες την καλά. Μπορεί να συνεχίσουμε του χρόνου. Αραιώνεις την έτσι που μέσα για να μπορεί να αγγίσεις. Ακριβώς, να παίρνει αέρα που μέσα και να μπορεί μελλοντικά να αρχίσει ένα πλάσμα μέσα. Να γίνει κύπελλο. Ωραία. Την ίδια ώρα δεν θέλουμε να κουμπάχαμε. Τότε αφαιρούμε λίγα κλονιά να κάνει καλύτερο καρπό. Όπως βλέπετε φίλοι και φίλες, η ελιά μας έχει πάρει αέρα στο εσωτερικό. Θα είναι κύπελλο ωραίο, να βγαίνουμε μέσα. Από αυτήν την ελιά μαζέψαμε ελιές, κάναμε τσακιστές, πράσινες, κάμαμε και μαύρες, κουμιαστές και έχει αρκετές ακόμα πάνω. Αρκετά για φέτος και σε αυτόν το δέντρο έχουμε αφήσει 3 βραχίονες, 3 κλόνους, ανά 120 μοίρες για να πάρει ωραίο σχήμα κυπέλλου. Η ελιά μας αυτή, όπως βλέπετε φίλοι και φίλες, έχει γίνει θάμνος. Πρέπει να αφαιρέσουμε τον κλόνο που είχαμε πει και πριν 2 χρόνια, αυτό που είναι εδώ χαμηλά μπροστά κάτω, και να αφαιρέσουμε και κάποιους από το εσωτερικό, ώστε να φωτίζεται και να ρίζεται καλά. Έχει φύγει λοιπόν αυτός ο μεγάλος κλόνος εδώ μπροστά, όπως είπαμε, δεν χρειάζεται. Θα τον πάρουμε μετά. Και τώρα με το ψαλίδι μας θα αφαιρέσουμε και μερικούς εσωτερικά για να παίρνει ωραίο φως. Σιγά σιγά αφαιρούμε κλόνους εσωτερικά και θα το δούμε στο τέλος πώς θα γίνει. Κάποιος θα νομίζει ότι κάναμε βαριό κλάδεμα, όμως δεν είναι. Θα το δούμε το δέντρο τούτον μετά από 2 χρόνια. Θα είναι μια χαρά. Μια χαρά θα είναι. Και αυτό εδώ θα φύγει. Λοιπόν φίλοι και φίλες, φαίνεται ότι το έχω βαρικλαδέψει το δέντρο μας. Θα δώσει λιγότερο καρπόν αλλά καλύτερης ποιότητας και σε 1-2 χρόνια πάλι θα γεμίσει, αλλά θα προσπαθήσουμε να το κρατήσουμε σε σχήμα κυπέλλου. Να έχει πάντα κενό χώρο στο εσωτερικό του για να φωτίζεται και να αρίζεται. Αν σας βοήθησε το βίντεο, δώστε like, προωθήστε το, κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά. Δεν λυπόμαστε να κλαδέψουμε, είναι για το καλό του δέντρου και για το καλό το δικό μας. Να είστε καλά.